Pom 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 pom. Υγρό απορριπαντικό, λευκαντικό, χρωματιστά, ευαίσθητα, σκούρα. Ζαλίστηκα, δεν υπάρχει ένα για όλα. Ποιο να διαλέξω εγώ τώρα? Πελαγωμένη κοπέλα που σε βλέπω. Τόσα απορριπαντικά δεν ξέρω ποιο να πάρω. Ένα είναι το καλό. Εγώ μια ζωή το ίδιο χρησιμοποιώ. Αλήθεια, ποιο να το πάρω? Καλύτερο από αυτό δεν υπάρχει. Θα πάρει σκάφη όμως και έναν κόπανο. Αλλιώς δουλειά δεν γίνεται. Και θα πάω στο ποτάμι με όλα τα κορίτσια του χωριού και θα περιμένω να περάσει ο Στραπόγιανος. Πού είναι τα ρούχα μου? Θα αργήσω στη δουλειά. Σήμερα αποφάσισα να κάνω πράξη έναν από τους κανόνες του νοικοκυριού. Αχ, συγχαρητήρια. Ιστορική μέρα. Θα τη γιορτάσουμε του χρόνου με παρέλαση. Πού είναι τα πουκάμισά μου? Δεν τα βρίσκω πουθενά και έχουμε την παρουσίαση με τους αγρινιώτες σήμερα. Δεν γίνεται να αργήσω. Θα σου πω. Λοιπόν, αποφάσισα να εξομαλύνω τη σχέση μας, να σταματήσουμε να μαλώνουμε και να δείξω πνεύμα βοήθειας και συμπαράστασης. Οπότε με έπιασε κρίση νοικοκυριού και έβαλα όλα τα ρούχα σου για πλύσιμο. Αμάν, Παναγία μου, δεν σε πρόλαβα. Πού τα έχεις? Στο πλυντήριο, μόλις τέλειωσε. Πώς είναι? Σαν καινούρια, Ρε, πας καλά? Έπνες χρωματιστά με τα λευκά σε υψηλή θερμοκρασία. Τι είναι αυτό το πράγμα τώρα εδώ? Ούτε στρουμφάκι δεν μπαίνει εδώ μέσα. Εντάξει, φταίω, συγγνώμη. Τι συγγνώμη? Δεν φτάνει που μου κατέστρεψες τη ζωή μου, καταστρέφεις και όλα τα ρούχα. Πώς θα εμφανιστώ τώρα εγώ στο γραφείο? Που ηρέμησε, παιδάκι μου, πώς κάνεις έτσι πια? Τόσα που κάμισα έβαλε, δεν μπορεί κάποιος να τη γλίτωσε. Ορίστε. Ωραιότατο πουκάμισο. Και μη σου πω και καλύτερο από πριν, γιατί χρειαζόσουν και λίγο χρώμα στο ντύσιμό σου, παρά ήταν μονότονο. Να σου πω, και στους αγρινιώτες αρέσουν τα έντονα χρώματα και το πρωτότυπο ντύσιμο. Έχεις πάει ποτέ στην πλατεία Παπαστράτου στο Αγρίνιο? Όχι, δεν έτυχε. Είναι όλοι πολύ μοντέρνα ντυμένοι, σαν μοντέλα. Α. Έτσι είναι. Λεφτά, καπνά, αγκρίνο. Όλα με γούστο. Μπορεί να είναι αγρινιώτες, αλλά δεν πάβει να είναι μηχανολόγοι μηχανικοί, όπως είμαι εγώ. Α, δηλαδή είναι όλοι ψηλοί και άχαροι σαν και σένα. Καμιά πρωτοτυπία αυτός ο κλάδος. Θα σε ρωτήσω τώρα έτσι κάτι ειλικρινά. Άμα βρω πουθενά το μυαλό σου, θες να στο επιστρέψω ή μπορείς να κυκλοφορείς άνετα και χωρίς αυτό? Γιατί είσαι τόσο επιθετικός? Τόσο επιθετικός. Μη μιλάς. Ναι. Έλα, Δημήτρη, τι κάνεις? Σε παίρνω για να βιαστείς, γιατί η σύσκεψη θα γίνει λίγο νωρίτερα. Γιατί νωρίτερα? Τι θα πει γιατί, ρε Δημήτρη? Άσε με να χαρίσει, εγώ από το πρωί το άγχος μου. Με έχουν πιάσει και τα δερματικά μου, τρώγομαι ολόκληρος. Θα σου στείλω το Μιχάλη να σε πάρει, Κοίτα, μην αργήσεις. Θα έρθει να με πάρει ένας συνάδελφος. Αν χτυπήσει το κουδούνι, θα με περιμένει κάτω. Εντάξει! Μάλιστα, κύριε.
τελευταία ζημιά πρωί-πρωί. Αυτός ο Δημήτρης ο Καντέμις φταίει για όλα. Με συγχωρείτε. Νόμιζα ότι φεύγατε και πήγα να το βγάλω. Εντάξει, δεν υπάρχει πρόβλημα. Σιγά τώρα, ένας προφυλακτήρας τώρα, σιγά. Ξέρεις όμως κάτι, η ασφάλεια μου έχει λήξει. Θα σου πληρώσω όλη τη ζημιά όμως. Όχι, εντάξει, δεν πειράζει. Escucha lo que dice al caminar. Los cantan chipi chipi para bailar. Πάρε και την κάρτα μου. Τηλεφώνησέ μου σε παρακαλώ, να το κανονίσουμε. Ωραία. Να σου δώσω και εγώ τη δική μου. Μιχάλη με λένε. Εσένα Βέρα. Ωραίο όνομα. Ευχαριστώ. Βλέπω δουλεύει σε αντικερί. Μ' αρέσουν τα παλιά αντικείμενα. Αλήθεια. Ναι. Αλλά οι γυναίκες μ' αρέσουν ξανθές. Σαν και εσένα. Πάμε στην ίδια πολυκατοικία. Από ό,τι φαίνεται. Ναι. Αν άνοιξε μου, η Βέρα είμαι. Θα σου τηλεφωνήσω. Εντάξει. Γεια. Γεια. Τι έγινε, σου άνοιξα. Ναι, το Δημήτρη τον Τζοπάνογλου θα ήθελα. Είναι πανώ. Ναι, τώρα κατεβαίνει. Εντάξει, θα τον περιμένω. Να είμαι κι εγώ. Πώς σου φαίνομαι? Άψογος. Δημήτρη, πας καλά. Ξέρεις πόσο δυσκολεύτηκα να κλείσω αυτή τη συμφωνία? Μην ξεχνάτε και εμένα, όλο με ξεχνάτε. Τέλος πάντων, δυσκολευτήκαμε. Παραπονιάρη κι εσύ. Πλάκα μας κάνεις. Το έχεις χάσει τελείως. Δεν μπορώ να παρευρεθώ σε μια τόσο σημαντική παρουσίαση με κάποιον που είναι ντυμένος χαβάει 5-0. Δεν κάνει καλό στο image μου. Δημήτρη, θα έπρεπε να ντρέπεσαι. Ρε Πουλοφίδη, το image σου, εσύ δεν είπες ότι είμαι μια χαρά? Έτσι του είπες. Δεν το εννοούσα. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι. Σταμάτα, δεν θέλω να ακούσω τα νεύρα μου. Τα δερματικά μου με πιάσανε, το άγχος μου. Έτσι και δεν πάει καλά η δουλειά, χάθηκες έμενε. Θα σε σκοτώσω, αλίμονος. Παρακαλώ, περάστε. Το ραντεβού σας. Περάστε, παρακαλώ, περάστε. Χάρηκα. Χαρήκαμε. Γεια σας. Χαρήκαμε. Γεια σας. Τι κάνεις καλά? Από εδώ να σας... Ο υπάλληλος μου, συγχωρήστε τον για την εμφάνισή του, αλλά ο γιατρός του συνέστησε λόγω μιας αλλαγίας που πέρασε τελευταία να δίνεται ανάλαφρα έτσι χωρίς κοστούμια, γραβάτες κτλ. Μπράβο! Κι εμείς το γυμναστήριο είμαστε. Σχλάς. Βγάζεις το κουστούμι και εσύ ready. Τι, με το κουστούμι θα πας στο γυμναστήριο? Γεννητή. Τι γίνεται? Γεια σου, ακριβώς όπως τα είπατε είναι. Ευχαριστώ πολύ. Και έλεγα ότι αυτή είναι μαμούχαλ. Γιατί μου κατατύψεις έχουμε όλοι. Εμείς κάτι είμαστε freestyle. Εμένα το κοστόμι δεν ταιριάει με το στυλ. Με ταιριάζει, με ταιριάζει. Εσύ είσαι αμήντη. Έλα. Ξέρεις τι γίνεται. Είμαστε ηλίθιες εμείς οι γυναίκες. Δεν μας κόβει, ρε παιδάκι μου. Πάμε και πέφτουμε συνέχεια στο λάθος άντρα. Κάτι εγωιστές, οι οποίοι μας κάνουν να νομίζουμε ότι δεν μας έχουν ανάγκη, ότι είμαστε ένα τίποτα. Τους κυνηγάμε σαν τρελές και όταν τους ρίξουμε. Βαριόμαστε και την κάνουμε. Και το χειρότερο, τους παντρευόμαστε και από πάνω. Ταγάρι στο κεφάλι μας μια ζωή. Όχου, τι την ανοίξαμε αυτή την κουβέντα τώρα. Για πες εσύ, αγάπη μου, κανένα νέο από το μέτωπο. Τι γίνεται με το κεφάλαιο άντρας? Τίποτα. Εγώ έχω αποσυρθεί από την κυκλοφορία. Είμαι σε αντρανάπαυση. Στερέωσε το όμως καλύτερα, γιατί αυτό πέφτει. Ξέρεις ποιο είναι το πρόβλημά σου? Εσύ δεν έχεις κλείσει το κεφάλαιο πάνω σου. Πρέπει να αρχίσεις να βγαίνεις λίγο με άντρες, να το διασκεδάσεις. Βγες από το κλουβί σου, άνοιξε τα φτερά σου, καναρινάκι μου, να βρεις κανέναν να κελαηδήσετε παρέα. Να το σηκώσω εγώ? Ναι, αλλά να πεις αντικερί, όλο το ξεχνάς. Καλημέρα, αντικερί. Τον παλιό εκείνο τον καιρό. Πώς μπορώ να σας εξυπηρετήσω? Κυρία Σούλα. Τι πράγμα? Έρχομαι αμέσως. Τι έγινε?
Θα σου εξηγήσω μετά. Μιχαλάκη. Μπορώ να σε λέω Μιχαλάκη, έτσι. Κοίτα, είσαι έξυπνο παλικαράκι. Αλλά πρέπει να αλλάξεις λίγο το στυλ σου. Εντάξει, είσαι καλό στη δουλειά σου, αλλά πρέπει, ρε παιδί μου, να πιάνεις έτσι, σατ, την ιδιοσυγκρασία του πελάτη. Ρε, άσε τώρα τα μαθήματα. Κατά τύχη σου κάτσε το σημερινό. Στεναχωρέθηκες πολύ, Άιντα, θα σε κεράσω εγώ μια καϊπηρίνια να ανέβουν τα κεφιά. Όχι, δεν θέλω τίποτα από σένα. Δημήτρη μου, αγόρι μου, παλικάρι που εδώ είσαι. Μουά. Πολύ ωραία μέρα σήμερα, Λέω να πάμε να τσιμπολογήσουμε τίποτα, να πιούμε και κάνα κρασάκι. Ωραία ιδέα. Πού θέλετε να πάμε? Ξέρω ένα μέρος. Εγώ και ο Δημήτρης θα πάμε, εσύ μαζί σε περιττός. Θα πάμε να περάσει λίγο η ώρα γιατί αυτοί πάθανε ένα ατύχημα με το αυτοκίνητο και το πήγαν στο συνεργείο. Ξέρεις τώρα από συνεργεία, Μπορεί να το πας για ένα πράγμα, ξέρω εγώ, για κυβότιο και ακινήτηρο, σου βγάλουν χιλιάδες ιστορίες να μου και να σου πει Λουρί, να σου πει έτσι, να σου πει αυτό. Φύγαμε. Γεια σου, Αλέξανδρε. Πρόσεχε. Άστο. Όχι, να το φτιάξω. Άστο, μην το κάνεις χειρότερα. Να σε βοηθήσω. Τι θέλεις? Είναι εδώ η Ανά. Όχι. Θα γυρίσει σε κανένα 2 ώρες. Το καλό που της θέλω. Εγώ ήθελα να αγοράσω μερικές αντίκες. Γι' αυτό είμαι εγώ εδώ. Τι σου χρειάζεται? Δεν ξέρω ακριβώς. Θέλω κάτι για να διακοσμήσω τον μπαρ μου. Α, αυτό είναι πολύ ωραίο. Καλά, καταπληκτικό κομμάτι. Είναι πάρα πολύ καλό. Λειτουργεί και είναι αυθεντικό. Μπορώ να σου το αφήσω 1500. Πόσα? Αγάπη μου, μόνο για σένα είναι αυτή η τιμή. Ευχαριστώ, αλλά ξεφεύγει λίγο από τον προϋπολογισμό μου. Αυτό εδώ. Απίθανη γραφομηχανή. Δεν είναι πολύ όμορφη? Επίσης λειτουργεί και επίσης είναι αυθεντική. Επίσης μπορώ να σου την αφήσω 7. Α, τέλεια. Εκατοστάρικα. Το φωτιστικό. 380. Το βάζω. 180. Τι παίρνω με 100 ευρώ? Μόνο. Εκείνο εκεί! Μοναδικό κομμάτι. Από ελάφι με γενετικό πρόβλημα. Γεννήθηκε με ένα κέρατο. Αυτό μου αρέσει πολύ. Νομίζω ταιριάζει τέλεια στον μπαρ μου. Το κέρατο? Εσύ ξέρεις. Ναι, βέβαια, ταιριάζει. Μπορώ να το πάρω μόνος μου, Ναι, κατέβασέ το αν θέλεις. Ο καθένας μπορεί να έχει ένα συνηθισμένο κεφάλι ελαφιού. Αλλά σαν αυτό κανείς. Είναι ένα σπάνιο δείγμα του είδους του. Απίστευτο. Κι εγώ το ίδιο σκέφτηκα όταν το αγόρασα. Έλα. Ναι. Αχ, είναι πάρα πολύ ζεν αυτό. Κάναμε την ίδια σκέψη για το ίδιο πράγμα. Ενώ κάποιος άλλος μπορεί να έλεγε τι απέσιο που είναι. Ακριβώς. Αχ, Αλέξανδρε, τώρα κατάλαβα γιατί δεν το αγόρασε ποτέ κανείς. Γιατί περίμενε σένα. Έναν άντρα με εσωτερικότητα και κατανόηση. Ναι, έχω πολύ κατανόηση και εσωτερικότητα βέβαια, ναι. Ξέρεις, Βέρα, δεν έχω πάνω μου μετρητά αυτή τη στιγμή. Αλλά αν θέλεις, αν δεν έχεις κανονίσει κάτι, μπορείς να περάσεις μετά από το μαγαζί να σε πληρώσω. Να πιούμε και ένα ποτό, να δεις και πώς φαίνεται το ελάφι στον τοίχο. Εντάξει. Θα περάσω κατά τις 7 που σχολάω. Τέλεια. Να, κάτσε να σου το βάλω σε μια σακούλα. Όχι, δεν χρειάζεται, θα το πάρω έτσι. Δεν πηγαίνεις καλύτερα πριν μου διαλύσεις το μαγαζί? Λοιπόν, στη συμφωνία μας. Άγιας. Καλά, είμαι πολύ ευχαριστημένος που θα συνεργαστούμε. Γκουτουλάκια από εδώ, Σάπερ. Τι είπε? Όλα είναι τέλεια, χαμογέλα, όλα είναι σούπερ. Όλα καλά και πάτε μου γεια. Στην υγειά μας, παιδιά. Άγιας. Με συγχωρείτε, πρέπει να απαντήσω. Ναι. Έλα. Πότε έγινε αυτό? Καλά. Ναι, θα τους το πω εγώ, ναι. Ευχαριστώ πολύ.
Έχουμε ένα μικρό προβληματάκι έχουμε με το αυτοκίνητο. Δεν είναι τίποτα σοβαρό, θα του αλλάξουν μηχανή. Αλλά θα χρειαστεί το συνεργείο 3-4 ώρες. Όχι. Ζημιά και σόλεγα, μην του ζούριες, αμάξεν δεν μιλάτε. Μη με φουντώνεις και σου τώρα! Σε φουντώνει, είσαι μη δω με Είναι άνθρωποι εδώ. Σας παρακαλώ, δεν υπάρχει λόγος να χαλάμε τις καρδιές μας. Εδώ είμαστε εμείς. Μιέλα, εμείς τι θα κάνουμε το σως! Τι κάνουμε τις ώρες, είπαμε στο πάρκο τσιπάπκισα τε. Σαν το είμαι κανόνιση! Άιντε τι τώρα. Λέω, μην κάνετε έτσι. Ας αλλάξουμε εδώ πέρα, θα περάσει η ώρα. Σωστά, πολύ σωστά. Αλίμονο, θα βρούμε μια λύση. Εδώ είμαστε εμείς. Δημήτρη. Ναι, γεια. Το σπίτι μου θα είναι μια χαρά μέχρι να φτιάξουν τα μάξι. Αυτή είναι η περίφημη φιλοξενία των Σαλονικιών, φίλοι μου. Είδες που γκρίνιασες. Δεν θα μου την πεις και από πάνω, Ζαχάρ. Πάμε μέσα, Τι κάνεις εκεί? Περνάω δημιουργικά τον ελεύθερο χρόνο μου. Τι νερά είναι αυτά? Χάλασε το πλυντήριο και πλημμύρισε όλο το σπίτι. Μωρ, τι βιτούλι είναι τούτο. Εσαρέ, και δεν ήθελε της νάρτσι. Στην πάντα, τούτη είναι για μένα. Ρε, Ζλάτ. Συρρίχνει ένα κεφάλι θα τη βγάλει στην κόμνα. Κουντέ. Δεν πειράζει, Δημήτρη μου, δεν πειράζει. Εμείς θα περιμένουμε στον μπαρ μέχρι να τελειώσει η παραδουλεύτρα. Όχι και παραδουλεύτρα στο ίδιο μου το σπίτι. Συγγνώμη, κυρία μου, χίλια συγγνώμη. Ηλιόπουλος, Αριστοτέλης Ηλιόπουλος. Αφεντικό. Ή μάλλον καλύτερα στενός φίλος του άντρα σας. Όταν λέτε του άντρα μου. Βρε Δημήτρη, έχεις μια τόσο όμορφη γυναίκα και μας το έκρυβες. Αφού το ξέρεις ότι εμένα μου αρέσει η οικογένεια. Κυρία μου, πρέπει να ξέρετε ότι η εταιρεία μας στηρίζεται αλλά και στηρίζει την οικογένεια. Πανάθεμάσαι. Αν μου το έχεις πει, θα σου είχα δώσει μια αύξηση. Δεν πειράζει. Ποτέ δεν αργά, θα σου τη δώσω τώρα αμέσως. Δώστε, τέτοιο ζευγάρι. Αξίζει. Τι γυρός ο Δημήτρης. Την έφερε ο Λευκός ο Πύργος. Δημήτρη μου, έκανες jackpot, ειλικρινά, δηλαδή τέτοια γυναίκα και νοικοκυρά και τόσο όμορφη, φτου. Όχι, εγώ δεν είμαι. Είσαι, αγάπη μου, είσαι τόσο όμορφη. Είναι μετριόφρον. Ευχαριστώ πολύ για την αύξηση. Και ζητώ συγγνώμη για καταστασία, πλημμύρισε το πλυντήριο. Πω δεν βαριέσαι, αδερφέ, συμβαίνουν αυτά. Η αγάπη μου όμως, δεν φταίει σε τίποτα. Τι καθόμαστε, να δώσουμε ένα χειράκι όλοι μαζί. Ναι, πέντε νομοτέ, είμαστε τα μαζόξουμε η τσάκα της μπαμ. Ακουστή, εγώ για σένα τα μαζεύω κι όλα μόνος μου. Ο κουντός. Α, ναι, σας ευχαριστώ πολύ. Μα συγχωρείτε για λίγο. Είσαι εντελώς ανέστητη. Έβαλες τους καλεσμένους μου να μαζέψουν τα νερά. Γιατί είπες ότι είμαστε παντρεμένοι? Δεν το είπα εγώ. Το αφεντικό μου το είπε. Ωραία. Να πας να το πεις ότι είναι ψέματα. Μπα! Και να χάσω την αύξηση. Έλα, παίξε θέατρο για 2-3 ώρες. Μου το χρωστάς. Μου κατέστρεψες τα ρούχα μου, πλημμύρισες το σπίτι μου. Το σπίτι σου. Το σπίτι μας. Έλα, σε παρακαλώ, παίξε το για λίγο, γυναίκα μου. Όχι, δεν μ' αρέσει ο ρόλος. Μην ανησυχείς. Δοκιμαστικό είναι. Όταν θα χρειαστώ πρωταγωνίστρια, θα πάρω άλλη. Γεια σου, Βέρα. Γεια. Τι κάνεις? Μια χαρά. Ωραίο το μαγαζί. Ευχαριστώ. Τι έγινε, γρήγορα ξεπέρδεψες με το αυτοκίνητο. Δεν ήρθα γι' αυτό. Από το πρωί που με τράκαρες, δεν μπορώ να σε βγάλω από το μυαλό μου. Παπά. Αλήθεια. Ναι. Ή θα ερχόμουν εδώ ή θα κατέληγα στο τρελάδικο. Είναι η πρώτη φορά που νιώθω έτσι για μια κοπέλα. Καλέ, πώς κάνεις έτσι, ούτε από χρυσάφι να ήμουν φτιαγμένη. Δεν έχω καμιά αμφιβολία ότι είσαι. Και εγώ ξέρω να ξεχωρίζω τα 18 καράτια. Απλώς πρέπει να εξετάσω λίγο το κομμάτι πρώτα. Και είσαι καλός στην εξέταση. Η ειδικότητά μου. Τι λες? Πάμε απόψε σινεμά και μετά για ένα ποτό? Δεν ξέρω. Αλλά αφού το θέλεις, γιατί να σου χαλάσω το χατήρι. Θα είμαι σε αυτή τη διεύθυνση γύρω στις 7. Για μια δουλειά. Θέλεις να περάσεις να με πάρεις? Στις 7. Στις 7. Θα περάσω να σε πάρω. Παίρνα να με πάρεις. Γεια. Γεια. Δημήτρη μου, συγχαρητήρια. Πολύ όμορφη η γυναίκα σου. Και συμπαθέστατη.
Και εξωκαρδιά, ρε αδερφέ. Και από ό,τι έβαλε ποτά μουσική. Και πολύ καλή χορεύτρια, καταπληκτική. Είναι ένας θησαυρός. Ήρθε στη ζωή μου σαν άγγελος εξ ουρανού να τη γεμίσει χαρά και ευτυχία. Καλά, ζω ένα όνειρο, τη μέρα που τη γνώρισα. Και είναι πάντα έτσι, μέσα στην τρελή χαρά. Ταγκό, παιδιά, βρήκα ταγκό. Πολύ μ' αρέσει το ταγκό, Ξέρετε ταγκό? Κάτι λίγα. Αυτή. Μ' αρέσει που είναι έτσι κουλτό. Ναι, δεν μαθαίνετε και τόσο εύκολα. Να χωριστούμε σε ζευγάρια. Εσείς θα χορέψετε? Όχι, εμείς θα σας καμαρώνουμε από εδώ. Τότε οι δυο μας. Αυτό περίμενα να ακούσω τόση ώρα. Ναι. Πώς πάνε τα βήματα? Λοιπόν, πιανόμαστε. Έτσι. Έτσι. Όχι έτσι. Λίγο πιο χαλαρά. Βιάζουμε τους χωριούς. Και πάμε. Παρακαλώ. Τέλο. Έχω να σε πω νέα. Ανθρακούχο νερό ζήτησα, όχι εφιαλωμένο. Έφτασε. Περίμενε λίγο. Θα τη δω απόψε. Ποια? Μπορείς να μου κόψεις το σάντουιτς στη μέση? Τώρα. Τη Βέρα. Όχ, δεν είναι καλή ιδέα. Πρόσεχε, σε παρακαλώ. Γρήγορα, έχω δουλειά. Ένα λεπτό. Γιατί μου τη πας τώρα, αφού ξέρεις ότι μ' αρέσει. Δεν κάνει αυτή τη τύπισσα για σένα, θα σε φάει ζωντανό. Μακάρι. Δεν θα αντισταθώ καθόλου. Έχω πάθει πλάκα, κολλητέ. Μέχρι πείμα της έγραψα. Ας το διαβάσω. Άσε, θα το διαβάσω όταν θα το εκδώσεις. Πρέπει να σε αφήσω, είμαι σε δουλειά. Κακομοίρη μου, πρόσεχε. Είναι τρελή σαν τη φίλη της, καταλάβες. Πρόσεχε. Μπράβο. Ωραίος φίλος είσαι. Γιατί δεν με υποστηρίζει λίγο? Αφού σε λέω, το νιώθω. Αυτή η γυναίκα είναι γραφτό να είμαστε μαζί. Και θα κάνω την κίνησή μου σήμερα. Θα έρθει στο μπαρ και της έχω ετοιμάσει μια έκπληξη. Τι να σου πω. Κάνω ό,τι καταλαβαίνεις και καλή τύχη. Άιντε, ηλίθεια. Δημήτρη, τι γίνεται? Πολύ χαλαρό σε βρίσκω, Καλά δεν βλέπεις τι κάνει αυτό εκεί? Εντάξει, είπαμε να γίνει η δουλειά μας, να κλείσουμε τη συμφωνία, να όχι μας φάει και τη γυναίκα. Θα το τακτοποιήσω αμέσως εγώ. Λοιπόν, θα σας δείξω τώρα πώς χορεύεται το αργεντίνικο ταγκό. Μπράβο! Τι πήγες και έμενες στην τακούνα, Παναθεμάσαι και θέλω να τα πας. Έλα, χαλάρωσε, μην είσαι ξυλάγορο. Ίσως το απολαμβάνεις λίγο. Μη με σφίγγεις τόσο πολύ, κάνε λίγο παραπέρα. Παίζεις τη γυναίκα μου, να παίξεις το ρόλο σωστά. Όπως θες. Αμάν. Βαπά. Δεν μου κάνεις καζάκια για λαό, θα χάσεις το ρυθμό. Έλα. Πόσο καιρό είστε παντρεμένοι? 6 χρόνια. Μπυρδεύκα. Εγώ μετράω από τότε που γνωριστήκαμε. Πάντα το κάνει αυτό. Ναι, γιατί από τότε ένιωθα σαν να είμαστε παντρεμένοι. Και πώς γνωριστήκατε? Σπούδαζα μηχανολόγος, αλλά πάντα είχα μια πολύ μεγάλη αγάπη για το θέατρο και ειδικά για τα έργα του Σέξπιρ. Σου μια μέρα βρήκα την Ιουλιέτα της ζωής μου. Ο κύριος Παπα-Νικολάου, γεια σας. Χαίρομαι πάρα πολύ. Άννα Πανταζή. Φυσικά. Γιατί να μου πάει καλά η μέρα? Καλά, ήσουν σαν να έχεις βγει από βιβλίο. Ήταν πανέμορφη, υπέροχη, τόσο λαμπερή, το πρόσωπό της έφεγγε, τα μάτια της πενθύριζαν. Και έτσι που ερχόταν προς το μέρος μου, ήταν σαν την έσπρωχνε μια υπερφυσική δύναμη. Ήταν σαν να είχε βγει η Ιουλιέτα στο μπαλκόνι της στη Βερόνα. Ελά, άστο τώρα, τελείωνε! Όχι, δεν τα αφήνω. Εγώ είπα θα κοιμηθώ στο κρεβάτι. Εγώ θα κοιμηθώ. Έλα ρε παιδάκι μου, άστο που σου λένε τώρα. Μόλις άρχισε να με πλησιάζει, έπεσα εγώ στα πόδια. Της έπεσα το χέρι, την κοίταξα και της είπα: εξαφανίσου. Δεν ξέρεις ποιος είμαι. Εγώ είμαι ο κοντός, κατσούφης και μίζερος. Αλλά εγώ ξέρω ποια είσαι. Μη πεις κουβέντα.
Είμαστε αγεννημένοι ο ένας για τον άλλον. Η καρδιά μου σε αναγνώρισε αμέσως. Και μου είπε ότι θα αγαπηθούμε για πάντα. Να σου πω κάτι. Δεν μπορεί να συνεχιστεί όλη αυτή η κατάσταση. Αυτή δεν είπε τίποτα. Απλώς έτσι με κοίταξε με αυτά τα υπέροχα της μάτια. Και μου έδωσε μόνο αυτό το υπέροχο χαμόγελό της. Ανακοχή. Ανακοχή. Κι έτσι ορκιστήκαμε αιώνια αγάπη. Του ρε ιστορία. Άιστο κλείσω, συγκινήθηκα. Υπέροχο ζευγάρι. Δεν μ' αρέσει που του λέω, αλλά συγχαρητήρια. Η αγάπη δεν κρύβεται. Και κουτσκόβλα πότε. Κουτσκουτί. Το πηδάκια. Μουράμουρη. Το έχουμε δρομολογήσει. Άισνη για δρομολογίου τότε. Γεια σας. Τώρα πρέπει να δώσεις ένα φιλί στη γυναίκα σου. Δεν τα αφήνουμε καλύτερα για μια άλλη φορά. Πιβάλτε. Ελάτε τώρα, ελάτε, αφήστε τις τροπές. Τι έγινε, αγάπη μου? Έκανε και κάτι καλό αυτός ο γάτος. Αγάπη μου. Του πιάσε την ουρίτσα η πόρτα. Ψυχή μου. Πάω να γεμίσω την κανάτα. Αι. Η αγάπη δου μέσα. Άισνη γεια μας, εμείς ελεύθεροι. Άισνη γεια μας. Γεια σας. Γεια σας. Η Ανούλα είναι εδώ. Θέλω να μου υπογράψει μία αίτηση για την καλωδιακή τηλεόραση. Δεν μπορεί τώρα, είναι απασχολημένη. Ο αδερφός της. Ποιος αδερφός της? Ο πιο μικρός της αδερφός που είναι το χαμομήλι. Ο Δημήτρης. Ποιος άλλος? Έχει και τους πολλούς. Ο Δημήτρης ο πάνω μου. Ποιος άλλος? Ο Δημήτρης είναι αδερφός της. Ναι, ρε. Τι είναι πάλι? Το λογαριασμό. Πάλι καλά. Έρχομαι. Ένα σάντουιτς κομμένο στη μέση και ένα ανθρακούχο νερό. 8 ευρώ. Δεν έχω ψηλά. Δεν έχω να στο χαλάσω. Τι θα γίνει, ρε αγόρι μου? Θα με βάλεις να πλύνω τα πιάτα? Όχι, τι λέτε, προς Θεού. Σας τα κερνάω εγώ, είμαστε εντάξει. Α, τότε ευχαριστώ πολύ. Και θα ξανάρθω σύντομα. Θεέ μου, σε παρακαλώ, κάνε να μην ξανάρθει. Δεν είπαμε να το σκοτώσεις κιόλας. Δεν με λες και τον Τζόκερ που έχει τζακπό την Κυριακή. Καλά, Δημήτρη, πρέπει να ήταν κούκλα η γυναίκα σου λιμένη νύφια. Ήτανε. Σωστή πριγκιπέσα. Αν τι θα ήταν. Φωτογραφιά θα ήταν. Και, έχετε φωτογραφίες? Να έχουμε. Έχουμε. Φυσικά. Αλλά χάθηκαν στη μετακόμιση. Αχ, ναι. Τις ψάξαμε. Δεν τις βρήκαμε πουθενά. Κρίμα. Θα τις χαζεύανε τώρα. Ναι, αλλά θα σας έμεινε το βίντεο. Μπράβο. Βάλτε να παίξει τότε. Δυστυχώς το έσβησε κατά λάθος η μάνα μου. Έγραψε τον αυτιά. Τον αυτιά, μάλιστα. Ναι. Και πού παντρευτήκατε? Της εκκλησία. Στον Άι Δημήτρη, το Λομπαρδιάρι. Το Λομπαρδιάρι. Ποιο το πιστεύω. Κοίτα να δεις τώρα. Καλά, τι μικρός που είναι ο κόσμος, Εγώ σε αυτή την εκκλησία πηγαίνω από πιτσιρίκι. Μην μου πεις τώρα ότι σας πάντρεψε και ο πατήρ Ιερόθεος. Ο πατήρ Ιερόθεος μας πάντρεψε, βέβαια. Αχ, τι καλός που ήτανε, θυμάσαι, αγάπη μου. Παράξενο, γιατί ο πατήρ Ιερόθεος έχει βγει στη σύνταξη από το 95. Έκανε ένα μικρό comeback. Σαν guest, ένα πράγμα. Σταμάτα να λες βλακίες, εκτιθέμεθα. Ρε εσύ, κάνουν εδώ στην Αθήνα οι παπάδες αρπακτές. Τι, σαν το δικό μας τον Παπαφώτ, που την κυνηγάμε να φτύσει καν παιδί. Και πού πήγατε μήνα του μέλητος? Στο Λος Άντζελες. Δεν μπορεί, από εκεί θα έχετε φωτογραφίες. Ναι, αλλά μόνο δικές μου, γιατί ο καλός μου ήθελε να με βγάζει συνέχεια. Άλλα πράγματα κάνεις τη μέλητος, φίλε μου. Το έκανα κι αυτό. Με μεγάλη επιτυχία. Πες, αγάπη μου.
Περιμένω εγώ να τα πω μια και καλή. Συγγνώμη. Τι έγινε, τι έπαθε ο άνθρωπος? Του έπεσε η πίεση. Ο καημένος. Ο καιρός φταίει. Έχει υγρασία σήμερα. Και εμένα πρέπει να μου έχει πέσει πίεση. Άσε το κεφάλι μου που πάει να σπάσει. Φάει κανένα μεζεδάκι, τότε να σου ανέβει η πίεση. Είναι πολύ νόστιμο, εγώ τα έφτιαξα. Αχ, σε ευχαριστώ αγάπη μου, αλλά δεν θα κάτσω πολύ. Θα έρθουν να με πάρουν να πάμε σινεμά. Πάω να φρισκαριστώ λίγο. Μπορείς να μου βρεις μια ασπιρίνη? Σε ευχαριστώ. Γεια σας. Ευχαριστώ πολύ και περαστικά του. Μην ανησυχείς, όλα θα πάνε καλά. Γεια. Να σε ρωτήσω κάτι. Ψάχνω για μια κοπέλα. Ξανθά μαλλιά, πολύ όμορφη. Βέρα τη λένε και μου είπε ότι έχει μια δουλειά εδώ. Εδώ είναι, έχει πάει στο μπάνιο. Α, ωραία, θα την περιμένω. Δεν μου λες, την ξέρεις καιρό τη Βέρα? Όχι. Α, δηλαδή δεν την ξέρεις και πολύ καλά. Όχι, γιατί ρωτάς? Τίποτα, έτσι. Άμα τη γνωρίσεις, θα καταλάβεις ότι είναι μια χαρά κοπέλα. Όταν παίρνει τα χάπια της. Τα χάπια της? Χάπια? Τι είπα εγώ, χάπια? Ναι, το πες. Βλακία μου ξέφυγε. Τι να σου λέω τώρα, χάπια. Πολλά χάπια. Τόσα πολλά που συχνά ξεχνά να πάρει και μερικά. Και τότε μεταμορφώνεται. Άλλος άνθρωπος. Πάμε. Κοίτα, τελικά δεν θα μπορέσω να πάμε σινεμά. Παρουσιάστηκε ένα θέμα, οικογενειακό. Μεγάλη ιστορία. Θα σου τηλεφωνήσω. Πότε? Θα δούμε. Κατάλαβες τώρα εσύ τι έγινε, γιατί εγώ δεν κατάλαβα τίποτα. Μάλλον την έκανε. Γιατί? Αυτός μου ζήτησε να βγούμε. Τι έπαθε τώρα? Ξέρεις τι γίνεται, είναι μερικοί άντρες που δεν πάνε και πολύ καλά. Και όσο πιο νωρίς το βλέπει μια γυναίκα, τόσο πιο γρήγορα πρέπει να τρέξει. Έχεις απόλυτο δίκιο. Θες να τσιμπήσεις τώρα κάτι? Μια που ακυρώθηκε το ραντεβού σου. Ναι, γιατί όχι. Η πεθαρά μου είναι ένας θαυμάσιος άνθρωπος, υπέροχη γυναίκα. Καλά μοιάζει με την κόρη της, σαν 2 σταγόνες νερό. Συγγνώμη. Ναι. Ναι. Α, ναι, βέβαια. Ευχαριστώ. Το αυτοκίνητό σας είναι έτοιμο. Το έχω ξεχάσει. Περάσαμε καλά. Ωραία, με το αυτοκίνητό μου θα είμαστε στο συνεργείο σε 10 λεπτά. Εσύ δεν χρειάζεται να έρθεις. Είμαστε πάντα κλά και ερωτευμένοι. Και τα δύο μαζί δεν μπορώ να σας τα υποσχεθώ. Ευχαριστώ πολύ. Κάτσε να βγάλει ο δρόμος στο Σταρλίνιο, σας περιμένουμε, ναι. Να μας περιμένετε, σίγουρα. Εσύ και μόνος να έρθεις. Συμβουλέψω εγώ. Αυτό το φοβόμουν. Κυρία μου, χάρηκα πάρα πολύ. Δημήτρη, παιδί μου, το σακάκι μου, σε παρακαλώ. Ναι, αφεντικό μου. Αμέσως. Δεν τρέπεσαι, βρε. Δεν τρέπεσαι να με κοροϊδεύεις τόση ώρα. Εγώ τι έκανα? Κοφτό δούλεμα, Δημήτρη, και τα μάθα όλα, Συγγνώμη. Πέρασε από εδώ η θηρορόσο και μου τα είπε. Τι σου είναι σένα η Άννα και τι της είσαι εσύ. Αριστοτέλη, να σου εξηγήσω. Τι να μου εξηγήσεις, ρε. Τι να μου εξηγήσεις. Εδώ πέρα 2 περιπτώσεις παίζουν. Ή με δουλεύει ψηλό γκάζι, οπότε ξέχασε την αύξηση. Ή έχεις παντρευτεί την αδερφή σου που δεν τολμώ να το πιστέψω. Θεέ μου, είναι δυνατόν. Δεν τρέπεσαι, ντρόπιασε την εταιρεία, ντρόπιασε σε μένα. Ντροπή σου, ρε. Πού σου. Αμάν. Πού σου. Αμάν. Αριστοτέλη, περίμενε. Αυτή η συμφωνία με το Αγρίνιο με κατέστρεψε την καριέρα. Όχι άλλο. Τελευταίο.
Άντε καλά. Θέλω να σου πω κάτι. Κι εγώ. Οι προηγούνται κυρίες. Όχι. Έχουμε ισότητα, εσύ να πεις πρώτος. Όχι, εσύ. Καλά, εγώ. Αλεξανδρέ, με έχεις εντυπωσιάσει απόψε. Με έχεις κάνει και έχω χάσει το μυαλό μου. Και αυτό δεν μου έχει ξανασυμβεί. Με έκανες να αλλάξω γνώμη για τους άντρες. Είμαστε κλειστά. Κλειστά λέμε, πάρε δρόμο. Έλεγες, πρέπει να μας διακόψουν. Νιώθω πολύ τυχερή που σε γνώρισα. Ξέρεις, είναι η πρώτη φορά στη ζωή μου που νιώθω ότι μπορώ να έχω έναν άντρα για φίλο. Δεν είναι απίθανο? Νιώθω πολύ άνετη μαζί σου. Ξέρεις, εγώ όταν είμαι συνήθως με έναν άντρα παίζω, φλερτάρω, αλλά με σένα νιώθω πολύ χαλαρή. Και αυτό δεν μου έχει συμβεί ποτέ. Δεν είναι καταπληκτικό? Ναι, φυσικά. Και τι φταίω εγώ, τι φταίω εγώ? Αν είχες υπογράψει την αίτηση για την καλωδιακή, δεν θα έρχονταν στο σπίτι μου η Σούλα το πρακτορείο Ρόιντερ. Αυτή τα ξέρασε ως το αφεντικό μου. Εξαιτίας της έχασα την άψησή μου. Τη μισό αυτή που χώνεται κάθε μέρα στο σπίτι, λες και είναι κατσαρίδα. Και γιατί να υπογράψω εγώ? Όλα εγώ πρέπει να τα κάνω. Δηλαδή εδώ μέσα το σπίτι είναι και των δύο. Αλλά βέβαια όταν σε συμφέρει το σπίτι είναι δικό μου. Οπότε σε βολεύει τρέχανούλα να βγάλεις το φίδι από την τρύπα. Όπως σήμερα που έκανε τη γυναίκα σου. Ναι, είδα πόσο γούσταρες που χόρευες ταγκό με το κοντό. Όταν σ' ακούω μου έρχεται στο μυαλό η φράση του Αϊνστάιν. Δύο πράγματα είναι άπειρα. Το σύμπαν και η ανθρώπινη βλακεία. Και για το πρώτο δεν ήταν και τελείως σίγουρος. Όταν σε βλέπω, ξέρεις τι σκέφτομαι. Τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Με πλημμύρισε στο σπίτι, με κατέστρεψε τα ρούχα. Τι θα κάνεις μετά, ρε? Τι θα την κάψεις στην πόλη, νερονά. Δεν ξέρω τι θα κάνω, ξέρω όμως τι δεν θα ξανακάνω ποτέ. Τη γυναίκα σου. Ό,τι χειρότερο έχω κάνει στη ζωή μου. Υπέφερα τα μπαγκάλια και με έπιανες. Παρακαλώ. Ψάχνω για δύο αδέρφια που έχουν ένα γάτο. Εδώ μένουν. Ξέρετε, απαγορεύονται αυστηρά τα κατοικίδια ζώα στην πολυκατοικία μας. Όχι, δεν μένουν εδώ. Και δεν είμαστε αδέρφια. Εγώ μένω εδώ με τον άντρα μου. Μάλιστα. Ευχαριστώ. Δεν θέλω να ακούσω κουβέντα. Αυτή ήταν η τελευταία φορά, στορκίζομαι. Αδελφοί! Τι είναι πάλι? Ο Ροζ με ενοχλεί. Τα καλώδια του ρεύματος πρέπει να τα αλλάξουμε όλα. Δεν μπορούμε να το αναβάλουμε καμιά 2 μέρες? Έχω στα χέρια μου το πιστόλι του Οδυσσέα Ανδρούτσου. Σκοπεύω να το δωρήσω στο Πολεμικό Μουσείο. Ζήτω το έθνος! Ζήτω το έθνος! Δεν τρέπεσαι να παίρνεις μάτι. Ήρθε το φως.